Από το 1985 μέχρι το 1989 ταξίδεψα σε όλες τις χώρες της τότε Ευρώπης, Ανατολικής και Δυτικής, για να δω τους ανθρώπους. Και έβγαλα 30.000 φωτογραφίες ανθρώπων στον δρόμο. Ανθρώπων και από τις δύο πλευρές του τείχους. Εκείνη την εποχή η Ευρώπη ήταν χωρισμένη στα δύο, είχαμε τα δύο αντίπαλα στρατόπεδα, τον ψυχρό πόλεμο. Ήθελα να κάνω ένα βιβλίο στο οποίο η Ευρώπη θα είναι ενωμένη, πέρα από τείχη και διαιρέσεις και σύνορα. Είδα πάρα πολλά πράγματα. Όλο αυτό το ταξίδι τελείωσε στο Βερολίνο, την επομένη της ημέρας που έπεσε το τείχος. Ήταν 11 Νοεμβρίου 1989. Εκείνη την μέρα έβγαλα την τελευταία μου φωτογραφία και όλο αυτό το έθαψα σε μια αποθήκη, όλη τη δουλειά. Πίστευα ότι όλο αυτό δεν έχει κανένα νόημα. Δεν τα έδειξα ποτέ σε κανέναν και τα ξαναβρήκα το 2014, 25 χρόνια μετά. Τη φωτογραφική μηχανή την αγόρασα το 1984. Τότε ήμουν ένας απόφοιτος του Πολυτεχνείου που ξεκινούσε μάλλον να δουλέψει στην Αθήνα ως μηχανικός και τότε κατάλαβα ότι αυτό το πράγμα δεν είναι για μένα. Αυτό τότε κάπως με στεναχώρησε πάρα πολύ. Κλείστηκα λίγο στον εαυτό μου σε ένα σπίτι στο Κουκάκι που είχα ένα μικρό που έμενα μόνος μου και κάποια στιγμή ένιωσα πολύ περιορισμένος εκεί μέσα και ήθελα να κάνω κάτι, να βγω έξω από εκεί. Και μου ήρθε η ιδέα να πάρω μια μηχανή για να δω λίγο έξω, να φωτογραφίσω. Μέχρι τότε δεν είχα φωτογραφική μηχανή, δεν είχα βγάλει ποτέ φωτογραφίες. Δεν με ενδιαφέρει η φωτογραφία καθόλου. Κοίταξε, ξαφνικά αυτή η μικρή μηχανούλα, που αυτή είναι η μηχανή που πήρα όλες τις φωτογραφίες και στην Ευρώπη μετά, που το λέω και δεν με πιστεύουν, γιατί αυτή είναι η μηχανή, δεν είχα ποτέ άλλη μηχανή, αυτή ήταν. Αυτή ξαφνικά έγινε σαν ένα κομμάτι του σώματός μου. Δηλαδή φωτογράφιζα έχοντας τη μηχανή κάπως έτσι και πατώντας το κουμπί έτσι χωρίς να βλέπω μέσα από το σκόπευτρο, γιατί το σκόπευτρο δεν ήταν σπουδαίο, δεν έβλεπες και τίποτα. Αλλά σιγά σιγά έβλεπα, ας το πούμε έτσι, να δούμε την κλίση που έκανε η μηχανή, ήξερα ακριβώς τι παίρνει το κάδρο. Αυτό λοιπόν το πραγματάκι με έκανε να βλέπω. Ήταν ένα εξάρτημα το οποίο μου έλειπε πριν, όταν έβλεπα χωρίς μηχανή. Και αυτό ακριβώς με έσπροχνε στο να βλέπω καλύτερα. Όχι γιατί θα είχα μετά στο σπίτι κάτι να δω, ένα φιλμ, αλλά ήταν ένα μικρό εργαλείο με το οποίο, ας πούμε, είχα μια συγκέντρωση γύρω από αυτό και αυτό με έκανε να βλέπω κατευθείαν συγκεντρωμένος, με ένα σκοπό να δω. Και αυτό ήταν από την πρώτη μέρα που πήρα τη μηχανή, πήγα στο Σούνιο και όταν αργότερα έδωσα να εμφανιστεί το φιλμ και είδα τη φωτογραφία, κατάλαβα ότι είχα κάτι μέσα σε αυτό το φιλμ, ότι υπήρχε κάτι. Μετά το Σούνιο, την επόμενη μέρα, πήγα στο Ζάπιο. Ήταν η τελευταία Κυριακή της Αποκριάς. Είχε ένα πάρα πολύ κόσμο, γινόταν της τρελής εκεί πέρα, με ανθρώπους που διασκέδαζαν, ας πούμε, για το καρναβάλι. Και μέσα σε αυτόν τον κόσμο, ξαφνικά είδα έναν ηλικιωμένο άνθρωπο με ένα γατί στην αγκαλιά. Και μου έκανε τεράστια εντύπωση. Ένιωσα ότι αυτός ο άνθρωπος δεν έβλεπε γύρω του τίποτα και παράλληλα ήμουνα εγώ ο μόνος που τον έβλεπε. Ήταν μια εικόνα αυτή, μια ωραία εικόνα που κανείς δεν την έβλεπε. Ο καθένας ήταν απασχολημένο με τα δικά του, αλλά εγώ έβλεπα αυτόν τον άνθρωπο. Αργότερα, όταν είδα τη φωτογραφία, σκέφτηκα ότι ο φωτογράφος κάνει αυτό το πράγμα. Αυτή είναι η δουλειά μου. Δηλαδή να βλέπω αυτό που δεν βλέπουν οι άλλοι. Και στην ουσία να δίνω ένα πρόσωπο σε αυτούς που δεν έχουν ένα πρόσωπο για τους άλλους ανθρώπους.
Αυτή είναι η μικρή ή μεγάλη δουλειά ενός φωτογράφου. Στον Εθνικό Κήπο ερχόμουν πολύ συχνά και πριν κάνω φωτογραφίες. Μου άρεσε η ατμόσφαιρα, τα απογεύματα εδώ, το περιβάλλον. Και όταν πήρα τη μηχανή ήταν προφανές ότι θα ερχόμουν και εδώ. Έτσι λοιπόν βρέθηκα εδώ εκείνο το απόγευμα λίγο μετά το καρναβάλι. Ήταν νωρίς την Άνοιξη και βρέθηκα στο σημείο που είμαστε τώρα και περπατούσα έτσι όπως πάμε τώρα προς το παγκάκι που είναι στο βάθος. Και εκεί είδα τις δύο ηλικιωμένες γυναίκες που καθόντουσαν εκεί και πλάι τους ήταν μια γάτα που περπατούσε και αυτή. Ξέρεις, όλες τις φωτογραφίες τραβούσα πάρα πολύ γρήγορα, δεν στεκόμουν κάπου, δεν έστεινα, δεν το σκεφτόμουν. Και από εδώ που ήμουν πήρα αυτή την λήψη, αλλά εκείνη τη στιγμή να πω την αλήθεια, δεν είδα πολλά πράγματα. Όταν εμφάνισα το φιλμ την επομένη, τη μεθεπομένη, κατάλαβα τι μαγικό ήταν αυτό το πράγμα. Δηλαδή πώς μια απλή λήψη, συνηθισμένη, ας το πούμε έτσι, ένα απόγευμα σε ένα κήπο, μια απλή καταγραφή δηλαδή, θα μπορούσε να μας πει κάτι, ας πούμε, για τη ζωή των ανθρώπων, για την κοινή μοίρα όλων μας, για το τι είναι η ζωή, η οποία κάποια στιγμή τελειώνει. Και από αυτή την άποψη η φωτογραφία έχει κάτι το υπαρξιακό, αν θέλεις, ή ακόμα και μεταφυσικό θα μπορείς να το πεις. Δηλαδή, στην ουσία δεν σου λέει τίποτα στην αρχή, αλλά σου λέει τα πάντα. Ξεκινώντας λοιπόν να φωτογραφίζω στην Αθήνα, το πρώτο που έκανα ήταν να μπω στον ηλεκτρικό και να ταξιδέψω με τον ηλεκτρικό για να δω τις εικόνες εκεί μέσα. Εκείνη την εποχή τα βαγόνια είχαν διαφορετικό φωτισμό από ό,τι σήμερα, είχαν αυτές τις λάμπες πυρακτώσεως επάνω, οι οποίες έβγαζαν ένα πολύ δραματικό φως. Έβλεπες τα πρόσωπα σαν να είναι σε σκηνή θεάτρου. Ήταν πολύ ωραία φωτισμένες με πλάγιο φωτισμό. Χωρίς πολύ να καταλαβαίνω αυτά τα πράγματα, μου άρεσαν τα πρόσωπα όπως τα έβλεπα εκεί μέσα. Και πήρα αρκετές φωτογραφίες εκεί. Και πάλι αργότερα κατάλαβα ένα πράγμα, ότι αυτά που έβλεπα τότε και φωτογράφησα τα είχα ξαναδεί παλιά. Σε μια ηλικία 4-5 χρόνων έκανα αυτή τη διαδρομή του ηλεκτρικού από το Θησίο στον Άγιο Νικόλαο κάθε μέρα σχεδόν με τη μάνα μου. Και ήταν οι πρώτες εικόνες αυτές που είχα από τον κόσμο, γιατί πρώτη φορά έβγαινα από το σπίτι μου. Δηλαδή στα 25-27 φωτογράφιζα αυτά που είχα δει στα 5. Και κατάλαβα γιατί είχα τόση ένταση να το κάνω αυτό. Ήταν εικόνες που ερχόντουσαν από την παιδική ηλικία. Ήταν πολύ παλιές εικόνες. Έβλεπα πάντα ανθρώπους στον δρόμο και μου έκανε πάντα μεγάλη εντύπωση το πώς ο κόσμος σκέφτεται σε δημόσιο χώρο. Δηλαδή πώς είναι απορροφημένος στη σκέψη του και πώς όλο αυτό το πράγμα, το εσωτερικό ταξίδι που κάνει ο καθένας, αυτό βγαίνει και αποτυπώνεται στο πρόσωπό του. Και αυτό είναι εξαιρετικά ωραίο να το βλέπεις. Και βλέποντάς το στο πρόσωπο του άλλου, βλέπεις σε βάθος τη ζωή του, βλέπεις πράγματα, δηλαδή βλέπεις τον δρόμο που τραβάει ο καθένας, τη μοίρα του. Ένα χρόνο μετά, το 1985 δηλαδή, είχα δει ότι είχα ολοκληρώσει αυτά που μπορούσα να κάνω στην Αθήνα, δηλαδή δεν μπορούσα να φωτογραφίσω άλλο. Είχα δει αυτά που έπρεπε να δω, είχα καταλάβει μερικά πράγματα, είχα μάθει πώς να δουλεύω, γιατί το πώς να δουλεύω και το πώς να βλέπω το έμαθα στους δρόμους της Αθήνας, από εδώ ξεκίνησα. Και ξαφνικά ένιωθα ότι άρχισα να πνίγομαι πάλι. Σαν η Αθήνα να είχε γίνει το σπίτι μου που είχα στην αρχή που πνιγόμουν εκεί μέσα. Τώρα πια ήταν όλη η Αθήνα, ήθελα να φύγω από την Αθήνα. Και έτσι λοιπόν την άνοιξη του 1985, με ένα αυτοκινητάκι που είχα τότε, ένα πολύ φθηνό ελληνικό πόνι για όσους το θυμούνται, ξεκινάω να ταξιδέψω για να κάνω αυτό το τρελό σχέδιο, δηλαδή να φωτογραφίσω όλη την Ευρώπη. Είχα πάντα ένα μεγάλο έρωτα με αυτό που λέμε στην Ελλάδα Ευρώπη. Αυτό που ένιωθα να έρχεται από εκεί ήταν ένας πολιτισμός. Ειδικά η Κεντρική Ευρώπη με συγκινούσε τέλος πάντων, γιατί ήταν και το σώμα που χωριζόταν η Ευρώπη στα δύο με
με το χωρισμό της εποχής, με το τείχος και τον ψυχρό πόλεμο. Αυτό που ήθελα να κάνω στην αρχή ήταν την οικογένεια. Δηλαδή, έβλεπα την Ευρώπη σε μια μεγάλη οικογένεια, στο πούμε έτσι, που είχε όλους αυτούς τους λαούς που ήταν χωρισμένοι στη μέση και αυτόν τον πολιτισμό που με συγκινούσε εμένα. Και το αφελές σχέδιο που σκέφτηκα τότε, ας πούμε, ήταν να κάνω ένα βιβλίο για την Ευρώπη που να μην υπάρχουν σύνορα. Να είναι όλοι οι Ευρωπαίοι μαζί. Δεν ήθελα να κάνω ούτε προπαγάνδα υπέρ ή κατά του Ανατολικού Μπλοκ, δεν με ενδιαφέρει αυτό. Ήθελα να δείξω τους Ευρωπαίους σε ένα βιβλίο μαζί. Σαν να μην υπήρχε τείχος, σαν να μην υπήρχαν δύο στρατόπεδα. Αποφάσισα λοιπόν να κάνω το ταξίδι και να ταξιδέψω για μεγάλο διάστημα, δηλαδή τουλάχιστον 6 μήνες, από Απρίλιο μέχρι Οκτώβριο. Και ο μόνος τρόπος που είχα να το κάνω αυτό ήταν να έχω ένα αυτοκίνητο, γιατί εκείνη την εποχή τα αεροπορικά εισιτήρια ήταν ακριβά και επίσης και τα ξενοδοχεία ήταν ακριβά. Και ο σκοπός που πήγαμε το αυτοκίνητο είναι για να κοιμάμαι μέσα στο αυτοκίνητο. Το μεγάλο πρόβλημα της εποχής ήταν ότι τότε δεν έβγαινες με όσα χρήματα ήθελες από την Ελλάδα και έπρεπε λοιπόν με ένα τουριστικό συνάλλαγμα να περάσεις μήνες ολόκληρους. Έτρωγα ελάχιστα, είχα φτάσει 60 κιλά στο τέλος, ας πούμε, κάθε Οκτώβριο όταν επέστρεφα. Κοιμόμουν λοιπόν μέσα στο αυτοκινητάκι αυτό, του είχα βάλει κορτινάκια, είχα κάνει ολόκληρες πατέντες μέσα για να το ανοίγω και να κοιμάμαι. Έτρωγα ένα σάντουιτς την ημέρα, αγόραζα φιλμ με το μέτρο που ήταν φθηνό, το τύλιγα σε μικρά καρούλια για να έχω φιλμ και το φιλμ ήταν ακριβό. Αλλά δεν με νοιάζαν αυτά, ούτε σκέφτηκα ποτέ ότι ταλαιπωρούμε ή ότι δεν περνάω καλά, ότι δεν έχω τις ανές μου. Ήταν στιγμές που η μοναξιά του ταξιδιού μου ήταν αφόρητη εντελώς, τα βράδια κυρίως, όταν έπρεπε να πάω στο αυτοκίνητο να κοιμηθώ, και στιγμές που απολάμβανα όσο τίποτα άλλο αυτή την κατάσταση. Και σε αυτές τις μεγάλες στιγμές της μεγάλης μοναξιάς έβλεπα, πραγματικά, λέω αυτή η λέξη πολλές φορές, αλλά στην ουσία αυτό είναι. Στην ουσία ανοίγα τα μάτια μου, μπορούσα να δω και να σκεφτώ, να ονειρευτώ, ας το πούμε έτσι, όλο το σχέδιο που είχα. Το πρώτο ταξίδι ήταν το πιο δύσκολο, να το πω έτσι, γιατί είχα άγνοια των δρόμων, ταξίδευα με ένα αυτοκινητάκι που πήγαινε με 80 χιλιόμετρα την ώρα. Ξεκίνησα από εδώ, πέρασα την ενιαία τότε Ιουγκοσλαβία, από εκεί στην Αυστρία, πέρασα και Σκανδιναβία, μετά πάντα προσπαθούσα να πάω όσο πιο βόρεια, γιατί είχα έτσι μια μυστική σχέση με το βορρά, και από εκεί συνέχισα στην Νότια Γερμανία, στο Μαύρο Δάσος και έφτασα στο Παρίσι. Το Beaubourg για μένα είναι το πιο σημαντικό μέρος στο Παρίσι, γιατί σε αυτό το κτίριο διάβασα τα βιβλία που έπρεπε να διαβάσω και ταυτόχρονα στην ταινιοθήκη είδα τις ταινίες που έπρεπε να δω. Εδώ μέσα διαμορφώθηκα εγώ, δηλαδή έγινα αυτό που έγινε τελικά. Το 1985 όταν ξεκινούσα το project, εδώ έμεινα πάνω από 2 μήνες, γιατί εδώ ένιωθα άνετα, ας το πούμε έτσι, εδώ είχα τις αναφορές μου και είχα πίσω μου και το Παρίσι που είδα για πρώτη φορά το 80. Όταν ήμουν εδώ για το μεταπτυχιακό, και από τότε, από εκείνη την εποχή, παρόλο τότε δεν είχα μηχανή και δεν έβγαζα φωτογραφίες τότε, είχα αρχίσει να βλέπω, ας το πούμε έτσι, παρακινημένος πάντα από το σινεμά. Το σινεμά ήταν αυτό που με έκανε να βγάλω φωτογραφίες, ας το πούμε έτσι. Και θεωρούσα ότι η φωτογραφία ήταν το σινεμά του φτωχού. Το σινεμά ήταν το πάθος μου, αλλά το σινεμά ήταν ακριβώς σπορ, δεν μπορούσα να το κάνω αυτό. Και οι εικόνες που είχα στο μυαλό μου ήταν από τον κινηματογράφο. Δεν ήξερα τους φωτογράφους. Να φανταστείς, ας πούμε, πέρασαν 3 χρόνια από τότε που ξεκίνησα, το 1984 μέχρι το 1987, για να δω τα πρώτα ονόματα σε μια βιβλιοθήκη στη Γερμανία, σε ένα βιβλιοπωλείο. Τότε ανακάλυψα το Cartier-Bresson το 1987, 3 χρόνια μετά. Ξεκινούσα λοιπόν με αυτή την ανάγκη να κάνω κάτι και με εικόνες του κινηματογράφου. Επέλεξα το ασπρόμαυρο γιατί το ασπρόμαυρο ήταν κάτι το οποίο μπορούσα να το κάνω εγώ μόνος μου, αλλά κυρίως κατάλαβα πολύ γρήγορα ότι μόνο ασπρόμαυρο θα ήθελα να δουλέψω. Το ασπρόμαυρο μου έδειχνε ακριβώς αυτό που ήθελα να δω, δηλαδή με βοηθούσε στο να δω. Το ασπρόμαυρο μου έδειχνε ακριβώς αυτό που ήθελα να δω, δηλαδή με βοηθούσε στο να δω. Το ασπρόμαυρο μου έδειχνε ακριβώς αυτό που ήθελα να δω, δηλαδή με βοηθούσε στο να δω. Το ασπρόμαυρο μου έδειχνε ακριβώς αυτό που ήθελα να δω, δηλαδή με βοηθούσε στο να δω.
Κάπου διάβασα πρόσφατα ένα πολύ ωραίο ότι το έγχρωμο είναι περιγραφικό, ενώ το ασπρόμαυρο ερμηνεύει. Και στην ουσία η ερμηνεία που κάνει το ασπρόμαυρο ερχόταν κοντά σε αυτό που έβλεπα εγώ. Βλέπεις φευγαλέα μια εικόνα και βλέπεις και την ιστορία πίσω από αυτήν. Δηλαδή δεν μπορείς να κάνεις αλλιώς. Ας πούμε εδώ, δύο νέα παιδιά μέσα σε ένα υπόγειο του Παρισιού, βλέπεις ότι έχουν ένα θέμα, ίσως να χωρίζουν, δεν ξέρεις τι γίνεται. Και το μυαλό πάει αυτόματα πιο πίσω. Εγώ τουλάχιστον σκεφτόμουν αμέσως τι πρόλαβαν να ζήσουν αυτοί οι δυο μαζί, πώς συναντήθηκαν. Τα ζευγάρια, πάντα τα ζευγάρια με απασχολούσαν. Το πώς μίγουν δύο άνθρωποι ήταν πάντα ένα μεγάλο μυστήριο για μένα. Αυτό που έβρισκα ενδιαφέρον στα καφέ ήταν η σχέση των ανθρώπων που βρίσκονταν μέσα, οι κουβέντες που είχαν και η σχέση των σωμάτων. Το καφέ με ενδιαφέρει σαν ένα σκηνικό, ένα μέρος στο οποίο διαδραματίζεται, ας το πούμε έτσι, όλο αυτό που συνιστά την ανθρώπινη σχέση μεταξύ δύο προσώπων. Έβλεπα κάτι και το τραβούσα χωρίς να το σκεφτώ. Είναι πάρα πολύ βασικό αυτό, να μην σκέφτεσαι όταν φωτογραφίζεις, αλλά να εμπιστευτείς ενστικτωδώς αυτό που νιώθεις και αυτό που βλέπεις διορατικά. Είναι μια ενόραση που κρατάει για ένα κλάσμα του δευτερολέπτου όταν βλέπεις έναν άνθρωπο, η πρώτη εντύπωση που έχεις για αυτόν. Η δεύτερη εντύπωση που θα έχεις για αυτόν, ενδεχομένως και αν του μιλήσεις ή τον γνωρίσεις, είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Η πρώτη όμως εντύπωση είναι η βαθύτερη κατά κάποιο τρόπο. Έτσι λοιπόν φαίνονται κάποιες στιγμές ότι είναι σαν κλεμμένες, αλλά στην ουσία είναι το κλάσμα του δευτερολέπτου που έχω περάσει εγώ μπροστά από αυτούς και έχω δει κάτι. Και αυτό το κάτι προσπαθώ να αποτυπώσω. Δεν ένιωθα ποτέ ότι κλέβω στιγμές των ανθρώπων. Σε αυτήν εδώ τη γέφυρα πήρα μια από τις πιο αγαπημένες μου φωτογραφίες. Η γυναίκα που βλέπετε με το παλτό της εδώ, με τα παπούτσια, με αυτή τη στάση του σώματος, με τα σίδερα της γέφυρας γύρω-γύρω, εμένα μου φέρει στο μυαλό φωτογραφίες πολύ παλιότερες, από το 1987-88, πότε είναι αυτή η φωτογραφία. Και το μόνο που μαρτυρά την πραγματική ηλικία της φωτογραφίας είναι τα αθλητικά παπούτσια στην άλλη κοπέλα δεξιά. Και αυτό που δεν ξέρω πραγματικά πώς γίνεται με τις δικές μου φωτογραφίες είναι το πώς δείχνουν παλιότερες από ό,τι είναι. Και αποκτούν και από αυτή την ιδιότητα, ας πούμε, ένα χαρακτήρα ντοκουμέντου που δεν είχε κανείς την πρόθεση να δώσει τότε όταν τις έπαιρνε. Το πολύ ενδιαφέρον που είχε τότε η Ανατολική Ευρώπη ήταν η ατμόσφαιρα. Δηλαδή υπήρχε μια περίκλειστη ατμόσφαιρα,
άνθρωποι που ζούσαν εκεί, που δεν μπορούσαν να πάνε αλλού. Και ο χρόνος είχε σταματήσει μερικές δεκαετίες πίσω, γιατί αυτές οι χώρες ακολουθούσαν με μια διαφορά φάσεως τη Δυτική Ευρώπη στην εξέλιξη, στο επίπεδο ζωής. Και αυτό που ζούσες αμέσως ήταν αυτό το κλειστό πράγμα. Αν ήσουν ένας ευαίσθητος άνθρωπος, σε πλάκωνε. Ανεξάρτητα τι πίστευες, ας το πούμε, ιδεολογικά. Και εγώ δεν ήμουν κανείς δεξιός, αριστερός ήμουν εκείνη την εποχή. Και όμως αυτό που είδα με πλάκωσε. Όταν πήγα στο Βουκουρέστι και είδα αυτή την κατάσταση, την πείνα και την καταπίεση και τη φτώχεια και όλα αυτά, έπαθα. Δηλαδή, μου κόστισε αυτό το πράγμα. Παραμονή Χριστουγέννων του 1986, μόνο στο Βουκουρέστι, με πολικές θερμοκρασίες και πουθενά θέρμανση. Σε ένα κεντρικό δρόμο στεκόταν αυτός ο ανθρωπάκος, προσπαθούσε να πουλήσει κάτι ψευτοπράγματα. Πέρασα από εκεί πολλές φορές κατά τη διάρκεια της μέρας. Στεκόταν πάντα εκεί στην εσοχή της πόρτας για να μην τον τρώει το αγιάζι και το χιονόνερο και μετρούσα τα παπάκια στο μπάγκο του. Δεν πούλησε ούτε ένα. Δεν μπορούσα να καταλάβω τι περίμενε, τι έβλεπε αυτός ο άνθρωπος. Και πίσω η βιτρίνα είχε ένα δεντράκι και λίγα λαμπιόνια, έτσι, τόσο θλιβερά, τόσο χριστουγεννιάτικα υποτίθεται. Και οι λιγοστοί περαστικοί περπατούσαν στο χιόνι, ψάχνοντας μάτια να βρουν τα στοιχειώδη τελευταία στιγμή. Και δεν ακούγονταν απολύτως τίποτα. Αυτή ήταν η Ρουμανία του Τσαουσέσκου. Δεν μπορούσες να μην δεις την κτηνοδία γύρω σου. Πρέπει να ήσουν ανέστητος ή φανατικός για να μην τη δεις. Και νιώθεις την υποχρέωση να την αποτυπώσεις κατά κάποιο τρόπο. Αλλά δεν είσαι φωτορεπόρτερ, δεν ήμουν φωτορεπόρτερ. Είδα, ας πούμε, αυτόν τον μεγάλο αξιωματούχο του καθεστώτος στον δρόμο. Αυτό το μακρύ δερμάτινο παλτό ήταν το σήμα κατά τεθέν των ανθρώπων αυτών. Και όταν τους έβλεπαν οι Ρουμάνοι αυτούς στον δρόμο, εξαφανίζονταν δεξιά-αριστερά από το φόβο. Τον ακολούθησα για λίγο και πάτησα το κουμπί μια φορά από πίσω. Είχα το μυαλό να μην πάω μπροστά να με δει. Και αυτό ήταν ένας έμεσος τρόπος να μιλήσεις για την ιστορία και την πολιτική. Αυτά δεν μπορείς να τα αγνοήσεις, όσο και αν θέλεις. Δεν με ενδιαφέρουν αυτά και όμως δεν μπορούσα να τα αγνοήσω. Και ήμουν μάρτυρας αυτών των τρομακτικών πραγμάτων που συνέβαιναν γύρω μου. Όλη αυτή η κατάσταση στη Ρουμανία τότε. Στην Ουγγαρία πήγα πρώτη φορά το 1986, αλλά πήγα 3 φορές, 4. Η Ουγγαρία ήταν πολύ ενδιαφέρουσα χώρα, γιατί ήταν ναι μεν ανατολική, κομμουνιστική, αλλά έβλεπες εκεί πώς άλλαζε αυτό το πράγμα από μέσα. Δηλαδή πώς ο κόσμος δημιουργούσε για τον εαυτό του μικρές εστίες ελευθερίας. Πώς ο άνθρωπος ήθελε να φύγει από αυτόν τον αποπνικτικό κρατισμό και να πάρει την τύχη του στα χέρια του. Βέβαια, και το καθεστώς είχε επιτρέψει αυτό, είχε δώσει μια μικρή δυνατότητα στο να ανοίξουν τα πράγματα. Στην κεντρική αγορά της Βουδαπέστης είναι ένας άντρας με αυτά τα ρούχα αριστερά και την τσάντα, και δίπλα του όμως βλέπουμε αυτή την κυρία που είναι τόσο καλοντημένη με την ωραία της καπαρτίνα, και αυτοί οι δύο είναι σαν να είναι από δύο διαφορετικούς κόσμους. Υπήρχαν κοινωνικές τάξεις στο Ανατολικό Μπλοκ? Φυσικά και υπήρχαν. Με λίγη προσοχή έβλεπες τους λίγους που δεν είχαν σχέση με το λαό και το ήξεραν, το έδειχναν. Αλλά εδώ η συνύπαρξη αυτών των προσώπων σε μια καθημερινή σκηνή στη Βουδαπέστη μου αρέσει και χωρίς την κοινωνιολογική παρατήρηση. Υπάρχουν αυτοί οι άνθρωποι, τους βλέπω και μου φτάνει αυτό. Στη μεγάλη δημόσια πισίνα της Βουδαπέστης, 1986 είναι εδώ. Ήταν εκεί μέσα, όπως βλέπουμε, εκατοντάδες άνθρωποι και κανείς δεν φαινόταν να ενοχλείται από την τρομακτική πολυκοσμία. Αντίθετα, έδειχναν να απολαμβάνουν όλη αυτή την επαφή με το νερό και τους άλλους. Και αυτό το έβλεπε συχνά στις ανατολικές χώρες, δηλαδή τις κρατικές υποδομές να χρησιμοποιούνται μαζικά από τον κόσμο που μπορούσε να απολαύσει αυτά που μπορούσε να του προσφέρει το καθεστώς. Και όπου το εγώ χανόταν μέσα σε μια συλλογικότητα, ας πούμε. Αυτό ήταν και το νόημα. Στη λίμνη Μπάλατον, στο κέντρο της Ουγγαρίας, η Μπάλατον ήταν ένα πολύ ενδιαφέρον μέρος, γιατί ήταν ένα θέρετρο, στο οποίο συναντιόντουσαν κάθε καλοκαίρι όλοι οι Ανατολικοί. Και παράλληλα ερχόντουσαν και πολλοί Δυτικοί. Ήταν το μόνο μέρος που μπορούσε να δεις την άλλη πλευρά, ας το πούμε έτσι. Και υπήρχε απίστευτος κόσμος που έμενε σε κάμπινγκ συνήθως, τεράστια κάμπινγκ, φασαρία, χαμός, δίσκο,
Κάποια μέρα είδα αυτές τις τρεις εκεί που κάποιος θα έλεγε ότι ήταν η ίδια γυναίκα σε τρεις διαφορετικές στιγμές της ζωής της. Εγώ όμως δεν έβλεπα έτσι. Ήταν τόσο διαφορετικές μεταξύ τους αυτές. Και το βλέμμα διασταυρώνεται με τη μεσαία κοπέλα. Είναι μεν η αθωότητα και πάλι. Βλέπεις μια αθωότητα. Αλλά έβλεπα και τη γυναικεία σιγουριά, όπως δημιουργείται από το αντρικό βλέμμα πάντα. Η διαφορά του ταξιδιού στην Δυτική σε σχέση με την Ανατολική Ευρώπη είναι ότι στη Δυτική Ευρώπη έκανες ό,τι ήθελες, έπαιρνες το αυτοκινητάκι σου όπου έβρισκες κοιμόσουν και ήσουν ελεύθερος στην ουσία. Στην Ανατολική Ευρώπη δεν μπορούσες να το κάνεις αυτό. Δηλαδή έπρεπε να προγραμματίσεις το ταξίδι, έπρεπε να βγάλεις τη βίζα, έπρεπε να δηλώσεις στις αρχές που έμενες κάθε βράδυ. Δεν μπορούσες να συναντήσεις όποιον ήθελες, δεν μπορούσες να μιλήσεις με όποιον ήθελες, γιατί όλα αυτά οι αρχές θα τα παρακολουθούσαν. Και γενικά ήσουν έτσι κάπως περιορισμένος. Δηλαδή αυτό το ένιωσα πάρα πολύ σε χώρες όπως η Τσεχοσλοβακία τότε. Στην Πράγα περπατούσα όλη μέρα παρατηρώντας τους ανθρώπους, φωτογραφίζοντάς τους και λίγο. Και δεν μπορώ ακόμα να ξεχάσω αυτά τα βλέμματα, έτσι, τα υγρά και ανήσυχα βλέμματα. Και σε μερικούς απλανή εντελώς. Κοιτούσες κάποιον και αυτός ή αυτή κοιτούσε δεξιά-αριστερά να δει αν τον έβλεπε κάποιος και μετά κοιτούσε εσένα. Από όλες τις ανατολικές χώρες το φόβο των ανθρώπων τον ένιωθες σε τρεις. Στην Τσεχοσλοβακία, στην Ανατολική Γερμανία και στη Ρουμανία. Αλλά στην Πράγα υπήρχε κάτι παραπάνω. Υπήρχε η αίσθηση του εγκλισμού, της απομόνωσης, έτσι, της παραίτησης μιας μικρής κοινωνίας που έζησε καλύτερες μέρες και πέρασε μετά πολλά εισβολές, κατοχή. Αν υπάρχει ένα μέρος που άλλαξε πάρα πολύ στην Ανατολική Ευρώπη, πιο πολύ από όλα τα άλλα, αυτό βέβαια είναι η Πράγα. Εδώ άλλαξαν, θα λέει κανείς, τα πάντα. Αυτό που βρίσκομαι, για παράδειγμα, ήταν μια ίδια στοά, με πολλά μικρά μαγαζάκια κρατικά, επιδιορθώσεων, διάφορα τέτοια μικρά πράγματα. Σήμερα δεν υπάρχει τίποτα. Φυσικά υπάρχουν όλα αυτά τα μοντέρνα κτίρια και καταστήματα που βλέπετε πίσω μου. Από τότε τα πράγματα έχουν αλλάξει πάρα πολύ. Ο λόγος που συνέβη αυτό είναι η μεγάλη επιτυχία που είχε η μετάβαση από το παλιό καθεστώς στο νέο μετά το 1990. Με αυτούς που φωτογράφιζα δεν δημιουργούσα ποτέ μια σχέση, ας το πούμε έτσι, άμεση. Δεν γνώρισα ποτέ κανέναν, εκτός από ελάχιστες περιπτώσεις, ούτε 5. Ίσως και να μην ήθελα να γνωρίσω τους ανθρώπους αυτούς. Γιατί ξέρεις, όταν περπατάς και τράβας αυτές τις φωτογραφίες, παίρνεις αυτές τις φωτογραφίες, είσαι κι εσύ σε μια ονειροπόληση, ας το πούμε έτσι. Δηλαδή ένιωθα ότι σαν να βλέπω ένα όνειρο, σαν είμαι σε έναν κόσμο. Το να βγεις ξαφνικά από αυτό και να αρχίσεις να μιλάς με τους ανθρώπους είναι ένα άλλο πράγμα. Και επιπλέον η μοναξιά σου όταν φωτογραφίζεις είναι εξαιρετικά σημαντική. Δηλαδή αυτή σε κάνει να βλέπεις, επειδή ακριβώς σε μόνος βλέπεις. Το παλιό εβραϊκό νεκροταφείο της Πράγας εκείνη την εποχή είχε τρομακτικό ενδιαφέρον. Όλη η περιοχή γύρω του ήταν έρημη και το νεκροταφείο παρατημένο με χόρτα κτλ. Άνοιγε ελάχιστα. Είχα γνωρίσει τον φύλακα που φαίνεται σε μια φωτογραφία και ο οποίος μου άφηνε και καθόμουν μέσα περισσότερο. Και εκεί μέσα σκεφτόμουν εικόνες, ή μάλλον έβλεπα την ιστορία της Ευρώπης
στους αιώνες προς τα πίσω. Γιατί αυτό το αφήνω από το 1300 εκεί. Εκεί λοιπόν σκεφτόμουν διάφορα, έβλεπα τα μνήματα, τα παλιά, το ένα πάνω στο άλλο, όπως είναι τα παλιά εβραϊκά. Και εκεί ξαφνικά πέρασε αυτή η κοπέλα και με τον ωραίο λαιμό και τα μαλλιά και πήρα αυτή τη φωτογραφία που θεωρώ μια από τις πιο καλές μου. Στην Νότια Ευρώπη ταξίδεψα λιγότερο από ό,τι στην Κεντρική και στην Ανατολική, γιατί οι αποστάσεις ήταν μεγάλες, ήταν πολλά τα χιλιόμετρα να φτάσεις μέχρι την Πορτογαλία, για παράδειγμα. Έκανα λοιπόν το ταξίδι το 88. Πήγα από Βόρεια Ιταλία, Ισπανία, Νότια Γαλλία, Πορτογαλία. Ο Νότος ήταν διαφορετικός από ό,τι οι χώρες που είχα δει μέχρι τότε, αλλά έβλεπα και εκεί τις ομοιότητες. Ειδικά η Πορτογαλία ήταν μια χώρα που μου άρεσε πάρα πολύ. Η Λισαβόνα εκείνη την εποχή δεν έχει σχέση με τη σημερινή Λισαβόνα. Ήταν και αυτή μια μικρή κοινωνία λίγο κλεισμένη στον εαυτό της, μια φτωχή χώρα που δούλευε ασταμάτητα για να ανεβάσει το βιωτικό της επίπεδο. Ήταν απίστευτος. Ο τρόπος που δούλευαν οι Πορτογάλοι μου είχε κάνει μεγάλη εντύπωση. Ο κόσμος εκεί κοίταζε έτσι με μια αθωότητα, γιατί δεν είχε μεγάλες επαφές μέχρι τότε με τον ξένο και τα πρόσωπα είχαν μια εσωτερικότητα, μια εκφραστικότητα που πρωτοείδα στην Κεντρική Ευρώπη. Στη Λισαβόνα λοιπόν είδα ένα ζευγάρι το οποίο καθόταν αγκαλιασμένο ένα φθινοπορεινό απόγευμα. Και αυτό που είδα ήταν το λεπτό χέρι του άντρα πάνω στον ώμο της κοπέλας. Η τρυφερότητα μπορεί να αποτυπώνεται σε ένα χέρι, ακριβώς ένα χέρι. Η φωτογραφία αυτή στο βιβλίο είναι αντικριστά με μια άλλη, η οποία είναι από τη Βενετία. Και σε αυτή την άλλη φωτογραφία είναι μια Ιταλίδα μέσα στο βαπορέτο, η οποία είναι μόνη και βάζει το δικό της χέρι στον ώμο της. Και δύο χώρες και δύο γυναίκες με απόσταση, ας πούμε, 1000 χιλιόμετρα, δεν ξέρω πόσο έχουν, συνομιλούν μέσα από δύο χέρια. Υπάρχει και μια διάσταση της φωτογραφίας που είναι η πιο μυστηριώδης από όλες. Όπως εδώ, εδώ είμαστε σε ένα σταθμό στη Βενετία. Ένα κοριτσάκι ξαφνικά σηκώθηκε και έκανε μπροστά μου αυτή την περιστροφή. Και εσύ κοιτάς μαγεμένος. Η ομορφιά μπαίνει στο χώρο όπως το φως από το άνοιγμα δεξιά. Και ξαφνικά όλα είναι στη θέση τους. Η ζωή είναι ωραία, έχει ένα νόημα και αξίζει να την ζήσεις. Μπορείς να συνεχίσεις, παίρνεις κουράγιο. Είναι σαν να σε έχει αγγίξει η χάρη. Πώς βρέθηκες εκεί, πώς πάτησες τόσο γρήγορα το κουμπί. Εσύ το πάτησες. Στη Δυτική Ευρώπη ταξίδευα κάθε χρόνο. Εκεί ήταν η βάση μας, το πούμε έτσι, και από εκεί έμπαινα στην Ανατολική Ευρώπη για συγκεκριμένες περιόδους, πολύ μικρότερες. Η Δύση για μένα μου έκανε πάντα μια παράξενη σχέση, δηλαδή δεν ήταν ποτέ για μένα ο παράδεισος σε σχέση με την Ανατολική Ευρώπη, ας πούμε, που ήταν κάτι άλλο. Έβλεπα και εκεί την εσωτερική μοναξιά των ανθρώπων, μου έκανε τεράστια εντύπωση αυτό το πράγμα, μια ερημιά πολλές φορές στους ανθρώπους και στους νέους ανθρώπους και των γυναικών κυρίως. Μια ηλικιωμένη γυναίκα στο Μανχάιμ, μια μικρή πόλη της δυτικής τότε Γερμανίας, ήταν ντυμένη στα άσπρα. Και όλα αυτά τα πραγματάκια, άσπρα κι αυτά, έτσι, μέσα σε ένα παιδικό καρότσι, τα περιέφερε μέσα στην πόλη. Και όλα της ήταν πεντακάθαρα, παρόλο που ήταν στον δρόμο. Ήταν άστεγη. Περπατούσε στους δρόμους και ήταν σαν αόρατη. Σε αυτούς τους ανθρώπους λοιπόν που δεν τους βλέπει ο άλλος, στην ουσία είναι στο περιθώριο, δεν μπορείς να δείξεις την εξαθλίωση, την κατάτια του, δείχνεις την αξιοπρέπειά του. Θυμάμαι, ταξίδευα όλο το 87 στη Δυτική Γερμανία και περνούσα μέσα από μικρές πόλεις για μέρες ολόκληρες και για μέρες ολόκληρες δεν έβλεπα ούτε ένα παιδί. Ήταν εποχή διακοπών βέβαια, αλλά ένιωσα ότι ήταν μια κοινωνία πια μεγάλων ανθρώπων, μια γερασμένη κοινωνία και παιδιά δεν υπήρχαν. Και από αντίδραση φωτογράφιζα παιδιά όπου τα βλέπα.
Για εμάς που είχαμε έρθει εδώ πριν την πτώση του τείχους, μοιραία το Βερολίνο ήταν το δυτικό. Έτσι. Και εγώ είμαι, ας πούμε, παιδί εντός εισαγωγικών του δυτικού Βερολίνου. Με κέντρο εδώ έκανα διάφορα ταξίδια γύρω-γύρω και σε όλη τη Γερμανία. Πήγαινα αρκετά συχνά στο Ανατολικό Βερολίνο από εδώ και έζησα λίγο το περιβάλλον και την ατμόσφαιρα. Κατάλαβα τι σήμαινε εκείνη την εποχή να είσαι στο Δυτικό Βερολίνο. Αυτό λοιπόν το μέρος προσφερόταν για νέους ανθρώπους με ανησυχίες που θέλαν να ζήσουν την ατμόσφαιρα της πόλης, που είχαν δυνατότητες, που ζούσαν την εποχή τους. Η ζωή εδώ πέρα ήταν πολύ ωραία με την έννοια της ελευθερίας. Ήταν μια πολύ ανεκτική κατάσταση χωρίς υπερβολές που δεν την έζησα πουθενά άλλου, ούτε στην Αθήνα βέβαια, αλλά ούτε και στη Γαλλία. Μια νησίδα, ένα νησί ήταν το Δυτικό Βερολίνο μέσα στην Ανατολική Γερμανία. Και ήταν ό,τι καλύτερο είχε να δώσει τότε η Γερμανία σε έναν ξένο άνθρωπο όπως εγώ. Στο Δυτικό Βερολίνο, ακριβώς δίπλα στο τείχος, υπήρχαν ξύλινες εξέδρες παρατηρητήρια. Εκεί ανέβαιναν οι Δυτικογερμανοί και ξένοι τουρίστες όμως, για να δουν τους άλλους από την άλλη πλευρά, στο ανατολικό τομέα. Εδώ βλέπω μια οικογένεια που παρατηρεί και η γλώσσα των σωμάτων και των ρούχων μου λέει εμένα τουλάχιστον ότι είναι Δυτικογερμανία από μικρό μέρος. Και αυτό που συγκλώνησε εμένα ήταν πάντα η έκφραση στα πρόσωπά τους, περιγράφοντας ο ένας τον άλλο την κατάσταση πίσω από το τείχος, και υπήρχε πάντα η συμπόνια του ανώτερου προς τον κατώτερο, δηλαδή των δυτικών προς τα αδέρφια τους, της άλλης πλευράς. Και αυτή την ανατερότητα την έβλεπες περισσότερο στα λαϊκά στρώματα. Το τείχος τότε το βλέπαμε και δεν το βλέπαμε ταυτόχρονα. Είχαμε μάθει να ζούμε από τη μια μεριά, όπως και οι άλλοι φυσικά. Υπήρχαν κάποιοι ποδηλατόδρομοι κατά μήκος, αυτό ήταν όλο. Δεν το έβλεπες, αλλά στην ουσία δεν το πρόσεχες. Ήταν μια εποχή που πήγαινα στον Ανατολικό κάθε μέρα. Δηλαδή έμπαινες με ημερήσια βίζα από το δυτικό και έπρεπε μέχρι τη δύση του ηλίου να επιστρέψεις. Και πάντα τους ενδιέφερε ποιον βλέπεις, αν είδες κάποιον, τι είπες, ποιος ήταν αυτός. Παρακολουθούσαν τα πάντα. Βρισκόμαστε εδώ στο κέντρο του Ανατολικού Βερολίνου, 1987, σε ένα καφέ, και μοιράζομαι το ίδιο τραπέζι με μια ανάγνωστη. Και η κοπέλα έχει αυτό το παράξενο ύφος γιατί ξέρει ότι τη βλέπουν τριγύρω να είναι με έναν δυτικό. Όμως αυτό το πολιτικό στοιχείο δεν εξηγεί απολύτως αυτή τη φωτογραφία. Γιατί υπάρχει αυτό το μυστήριο αυτού του προσώπου, που εμένα μου φαινόταν σαν να έρχεται από πολύ μακριά, έτσι, πριν την πολιτική διάσταση. Και είναι φυσικά το μυστήριο της ανθρώπινης ύπαρξης, δηλαδή του εσωτερικού κόσμου, της ψυχής που λέγανε παλιά, που βγαίνει και γράφεται σαν ολόγραμμα πάνω στο ωραίο πρόσωπο της κοπέλας. Δηλαδή έμεινα εκεί να την κοιτάζω και ίσως να δημιούργησα και πρόβλημα, χωρίς να το θέλω. Στο Ανατολικό Βερολίνο υπήρχαν πολλοί σταθμοί με ονόματα κομμουνιστών ηρώων, Καρλ Λίμπνεχτ, Ρόζα Λούξεμπουργκ, Δημητρόφ και άλλοι. Και ο κόσμος περίμενε μέσα σε αυτούς τους σταθμούς, κουρασμένος, κάπως αδιάφορος για το μεγάλο αφήγημα. Όλοι ήταν χαμένοι μέσα στις σκέψεις τους, σαν να περίμεναν κάτι. Αλλά στην ουσία δεν περίμεναν τίποτα. Και ήταν σαν η ιστορία να τους είχε ρίξει εκεί, στους σταθμούς με τα μεγάλα ονόματα, αυτόν τον κόσμο να τον είχε ρίξει εκεί και να τον είχε αφήσει εκεί για δεκαετίες. Ο σταθμός Δημητρόφ Στράσε άλλαξε όνομα, σήμερα λέγεται Μπεσβάλντερ Στράσε. Άλλαξε χρώμα, έγινε πράσινος, ζωντανός. Εκείνη η κουρασμένη Ανατολικογερμανίδα που είχα δει τότε, μάλλον δεν θα ζει πια. Τη θέση της πήρε μια νεότερη γυναίκα προφανώς και αυτή αύριο θα δώσει τη θέση της σε μια άλλη. Αυτό μου κάνει τεράστια εντύπωση πάντα. Πόσα εκατομμύρια ζωές πέρασαν από αυτό το σταθμό και πώς μπλέκονταν αυτές οι ζωές με καθεστώτα και ιδεολογίες που πέρασαν και άφησαν ανεξίτηλα σημάδια πάνω τους. Πώς δίπλα στη μεγάλη τραγική σκηνή της ουτοπίας υπήρχαν οι άνθρωποι, τα πρόσωπα, οι δεσμοί αίματος, τα συναισθήματα, τα μικρά τα καθημερινά πράγματα. Πώς μπλέκονταν όλα αυτά με αυτό και πώς τα έσβησε όλα η μηχανή του χρόνου.
Ανατολικό Βερολίνο, Αλεξάνδερ Πλάτς, 1987. Το στρογγυλό ρολόι με την παγκόσμια ώρα. Τι ηρωνία στα αλήθεια ήταν αυτό το ρολόι, γιατί είχε γραμμένα πάνω του όλα τα ονόματα των μεγάλων πόλεων του κόσμου, ξέρω, Νέα Υόρκη, Σανγκάι, Καλκούτα, όπου δεν μπορούσαν ποτέ να πάνε οι Ανατολικογερμανοί. Το απαγορευόταν. Κάθονταν όμως κάτω από αυτό το ρολόι και περίμεναν με τις ώρες, χωρίς να υπάρχει λόγος. Δεν ήταν ούτε στάση του τραμ, ούτε έβρεχε, ούτε τίποτα. Και είχα την αίσθηση ότι σαν να ταξίδευαν νοητά στον κόσμο με αυτόν τον τρόπο. Λίγο πριν πέσει το τείχος, για όσους ενδιαφερόμαστε τότε για την κατάσταση, ήταν φανερό ότι θα γίνει κάτι και φαινόταν ότι το καθεστώς κλειδονιζόταν. Ο Χόνεκερ είχε παραιτηθεί. Μου το λέγανε και οι φίλοι μου από εκεί, έλα, κάτι θα γίνει, ας πούμε. Και εγώ πήρα ένα αεροπλάνο και πήγα εκεί, για την παραμονή που έπεσε το τείχος. Και βρέθηκα μπροστά, εκείνο το βράδυ το τρομερό. Τα σύνορα άνοιξαν 2 η ώρα το πρωί. Την πρώτη νύχτα μπήκαν μέσα οι πιο τολμηροί, αυτοί που το είχαν ακούσει, που είχαν φτάσει από το βράδυ της 9ης στο τείχος. Την άλλη μέρα το έμαθε η μεγάλη μάζα του κόσμου στο Ανατολικό και άρχισαν να έρχονται εδώ κατά χιλιάδες. Μεγάλες οικογένειες από το Ανατολικό Βερολίνο είχαν έρθει όλοι μαζί, γειτονιές ολόκληρες, και ήταν ένα πλήθος έτσι γεμάτο χαρά, το οποίο κοίταζε τις βιτρίνες, αγοράζαν μικροπράγματα με ένα χαρτζηλίκι που τους είχε δώσει το γερμανικό κράτος από την πρώτη μέρα που μπήκαν μέσα. Και φυσικά δεν ήταν μόνοι τους, ήταν και οι δυτικοί μαζί. Δηλαδή, θυμάμαι η δική μου παρέα που ήταν στο δυτικό, ήμασταν όλοι έξω. Βρισκόμαστε λίγο πιο πάνω από το σταθμό του ζωολογικού κήπου, στο κέντρο του τότε δυτικού Βερολίνου. Και θυμάμαι μια χαρακτηριστική σκηνή που την έχω πάρει και φωτογραφία, που ήταν ακριβώς σε αυτό το σημείο μια μεγάλη οικογένεια, η οποία έπαιζε με ένα μπαλόνι. Στην πρώτη μέρα της ελευθερίας του στο Δυτικό Βερολίνο. Και μου έκανε εντύπωση, σαν να μην είχαν δει ποτέ μπαλόνι. Και φυσικά δεν ήταν το μπαλόνι, ήταν η χαρά. Πρώτη μέρα να νιώθεις ότι έχεις βγει από τη φυλακή της χώρας σου. Ήταν μια πρώτη ένωση των δύο Γερμανιών εκείνη την ημέρα. Ο κόσμος είχε πρόβλημα, γιατί είχε περπατήσει όλη την ημέρα, είχε παγώσει. Έκανε πάρα πολύ κρύο για την εποχή. Το θυμάμαι ακόμα αυτό το κρύο. Και θυμάμαι που ο Ερυθρός Σταυρός είχε βγάλει παντού μικρά καζάνια με σούπα για να φάει αυτός ο κόσμος, να αισθανθεί. Και ήταν πολύ συνταρακτικό να βλέπεις, ας πούμε, εκατοντάδες ανθρώπους να τρώνε μια σούπα μέσα στη μέση του δρόμου. Ήταν το πρώτο γεύμα τους στη Δύση και οι άνθρωποι σχηματίζανε τις ίδιες ουρές που ενδεχομένως είχαν και από την άλλη μεριά του τείχους. Τις σχηματίζανε γύρω από τα καζάνια εδώ στο Δυτικό Βερολίνο για να φάνε αυτή τη σούπα. Είναι πρωί της 10ης Νοεμβρίου 1989, το τείχος έχει πέσει και πάνω στο τείχος ακριβώς εκτιλήσονται συνταρακτικές σκηνές. Δηλαδή έβλεπα οικογένειες να ξανασμίγουν μετά από δεκαετίες, δηλαδή ερχόντουσαν άνθρωποι από το Ανατολικό και να βρουν τους δικούς τους που είχαν έρθει και τους περίμεναν. Και εδώ είναι μια ηλικιωμένη γυναίκα που είχε έρθει φορώντας τα καλά της και προσπαθεί να περάσει στη δυτική πλευρά, όπου την περιμένει ο γιος της και που τη συγκρατεί από το χέρι για να περάσει το ανάχωμα που είχε κάτω για να μην χτυπήσει. Και οι άνθρωποι κλαίνε βέβαια και εγώ έτρεμα και δεν μπόρεσα να καδράρω σωστά τη φωτογραφία αυτή. Το επόμενο πρωινό περπάτησα κατά μήκος του τείχους πολλές ώρες, θυμάμαι. Σε ένα σημείο μακριά από το κέντρο είχαν ρίξει ένα κομμάτι του τείχους και στο άνοιγμα από μέσα στεκόταν ακόμη ο Ανατολικογερμανός συνοροφύλακας. Ξέρεις, οι Γερμανοί είναι άνθρωποι του καθήκοντος, δεν φεύγουν από το πόστο τους. Αυτούς τους ανθρώπους λοιπόν τους έτρεμαν μέχρι πριν 2 μέρες οι Ανατολικοί. Στεκόταν λοιπόν αυτός ο άνθρωπος εκεί, ήρεμος, και παρατηρούσε τις 2 κοπέλες που κοίταζαν στην άλλη πλευρά. Κανείς άλλος τριγύρω, απόλυτη ησυχία και κρύο απίστευτο. Εκείνη η σκηνή ήταν για μένα σαν να έσβηνε 45 χρόνια ψυχρού πολέμου.
Ήταν το τέλος μιας εποχής, έτσι το ένιωσα. Και εκεί έβγαλα τελευταία μου φωτογραφία. Ήθελα να κάνω ένα βιβλίο στο οποίο η Ευρώπη θα είναι ενωμένη. Όταν έπεσε το τείχος, αυτό το πράγμα δεν είχε πια νόημα. Πίστευα ότι όλο αυτό που είχα κάνει τότε ήταν κάτι προσωπικό, το οποίο είχε νόημα για μένα, όχι για τους άλλους. Την άνοιξη του 2014 βρήκα σε ένα σιρτάρι μου τη μηχανή, τη μικρούλα, τη Minox. Γιατί πραγματικά είχα ξεχάσει αυτά που είχα κάνει παλιά. Ήθελα να τα ξεχάσω, είχα ανάγκη να τα ξεχάσω. Θυμήθηκα λοιπόν ότι είχα κάνει κάτι με αυτή τη μηχανή και άρχισα να ψάχνω την αποθήκη μου να βρω τα παλιά φιλμ. Και τα βρήκα στο σημείο που τα είχα αφήσει πριν 25 χρόνια. Εκείνη την εποχή άρχισα να ασχολιάμαι και με το Facebook και έβαλα μερικές φωτογραφίες στο Facebook, από αυτές τις πρώτες που βρήκα. Τα θετικά σχόλια που πήρα με έκαναν να συνεχίσω και να σκανάρω συνέχεια καθημερινά φωτογραφίες και να τις ανεβάζω. Κατάλαβα λοιπόν αυτό το πράγμα πια δεν ήταν δικό μου, δεν ήταν όπως το είχα φανταστεί, ότι ενδιέφερε κάποιο κόσμο και δεν μπορούσα εγώ να το κρατάω για πάντα κλειστό, έτσι εξαφανισμένο. Μπήκα λοιπόν στο αρχείο έτσι με πολλή δουλειά, γιατί ένα αρχείο 30.000 φωτογραφιών έχει πολλή δουλειά για να το ψάξει κανείς. Και μετά από ένα χρόνο περίπου έκανα μια επιλογή 95 φωτογραφιών και προχώρησα σε μια αυτοέκδοση του πρώτου βιβλίου που έβγαλα για την Ευρώπη. Αυτό το βιβλίο λοιπόν παραδόξως πήγε καλά. Το βιβλίο με οδήγησε να κάνω μια έκθεση 150 φωτογραφιών στο Μπενάκι, η οποία έκθεση ήταν πραγματικά αποκάλυψη για μένα, γιατί ήρθε ένας κόσμος που δεν με ήξερε, γιατί ήμουν άγνωστος εντελώς, και τα σχόλια ήταν πάρα πολύ καλά και οι ξεναγείς ενδιαφέραν πολύ τον κόσμο. Από τότε τρέχω πίσω από αυτά τα αρνητικά τα οποία είχα ξεχάσει για τόσα χρόνια. Όλο αυτό μου δίνει μια χαρά, όχι για την ματαιοδοξία μιας αναγνώρισης που ήρθε καθυστερημένη. Από την αλήθεια, αυτό δεν με ενδιαφέρει, γιατί αν με ενδιαφέρει θα το είχα κυνηγήσει νωρίτερα αυτό. Είναι μια μικρή ικανοποίηση ότι η νεανική μου τρέλα έχει νόημα για κάποιους ανθρώπους που τη βλέπουν σήμερα. Στην ουσία, δεν ήταν χαμένος χρόνος για μένα, ξοδεμένος χρόνος χωρίς λόγο. Ψάχνεις τον άλλο άνθρωπο μέσα από τη φωτογραφία και ψάχνεις και τον εαυτό σου. Αλλά στην ουσία το λυτρωτικό με τη φωτογραφία είναι ότι τον εαυτό σου τον χάνεις. Τον χάνεις με έναν τρόπο ωραίο, με έναν τρόπο που σε γιατρεύει στην ουσία. Δηλαδή ξαφνικά καταλαβαίνεις ότι εσύ δεν είσαι το κέντρο του κόσμου και καταλαβαίνεις ότι ο έξω κόσμος είναι πιο ενδιαφέρον από σένα. Δηλαδή το σημαντικό δεν είσαι εσύ, το σημαντικό είναι αυτό που βλέπεις. Αν θες να δεις κάτι. Και εγώ πιστεύω ότι αν θέλεις να δεις κάτι θα το δεις.